στην εξέδρα να πρωτοφωνάζουν το όνομα και την ιστορία αυτού του συλλόγου της Νέας Ιωνίας με τον Γιάννη τον Χλωρό να ξεκινά σήμερα κάτω από την εστία τον Κωνσταντίνο τον Καπούταγλη. Από τη δεξιά πλευρά ο Νίκος ο Αχμέτ, από την αριστερή πλευρά θα είναι ο Ηρακλής ο Ρόπας, κεντρικό αμυντικό δίδυμο ο Ερμής ο Λαμάη με τον Μπάμπη τον Σταμπούλογλου. Οι δύο αρχηγοί, ο Νίκος ο Αχμέτ μαζί με τον Κιλιάρα σε κάποιες τελευταίους ασπασμούς λίγο πριν από το ξεκίνημα της αναμέτρησης. Οι δύο ομάδες που θα πάνε στον βάθος, η ομάδα του Ηροδότου, οι παίκτες Νέας Ιωνίας που θα δώσουν ορκονίκης λίγο πριν το ξεκίνημα, ο Παντελής ο Σπαγής, ο Τάσος Καραγιάννης μαζί με τον Αλέξανδρο τον Καραχάλιο θα είναι στο χώρο του κέντρου, και επιθετική τριπλέτα σήμερα θα είναι ο Θοδωρής ο Νησαριώτης, ο Γιώργος ο Μπάρκογλου μαζί με τον Μάριο τον Όγκμπουε, με μια καθαρά επιθετική τακτική. Ξεκινά τον αγώνα η ομάδα της Νέας Ιωνίας. Στον πάγκο θα βρίσκονται ο Καριατλής, ο Πρισιμιτζής, ο Βογατσάς, ο Παναγιωτόπουλος αναπληρωματικός γκολκίπερ, ο Δημιόγκα, ο Ρικούνοφ και ο Γιάννης ο Χλωρός, αν και εφόσον χρειαστεί να περάσει το παιχνίδι για να βοηθήσει την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Από την άλλη πλευρά, προπονητής για την ομάδα του Ηροδότου είναι ο Γιώργος ο Πετράκης, ο γιος του Γιάννη του Πετράκη που παλαιότερα διετέλεσε και προπονητής στη Νέα Ιωνία. Οι φιλοξενούμενοι θα ξεκινήσουν τον αγώνα με τον Παναγιωτίδη, τον Ρουσάκη, τον Παλάπα, τον Χαρίτο, τον Μαυρί, τον Χαλκιαδάκη, τον Νίκο, τον Κούρτη, τον Προβιδάκη, τον Κιλιάρα, τον Μωραΐτη και τον Επίλιο. Στον πάγκο Κλωνάρης, Χατζηβασίλης, Χρυσοφάκης, Μεράη, Παπαδάκης, Αχιλλέος και Χαλκιαδάκης Γιάννης. Το παιχνίδι μόλις ξεκίνησε. Το για να πιέσει, η μπάλα θα παραμείνει στα πόδια των παικτών του Ηροδότου. Πολύ όμορφα κέρδισε την μπάλα ο Ηρακλής ο Ρόπας. Θα βγάλει και την εξαιρετική παλιά από τα δεξιά, το σουτ που θα γίνει και η μπάλα ελάχιστα δίπλα από το κάτω δοκάρι. Ένα εξαιρετικό δεξιβολέ από τον Γιώργο τον Μπάρκογλου. Μετά την στην Αλικαρνασσό που διεξήχθη αναμέτρηση. Το κόνε το οποίο εκτελείται. Δεν θα βγει ο Καπούταγλης, πάνω στη γραμμή η μπάλα απομακρύνθηκε, σωτήρια φίλες και φίλοι από τον Ηρακλή τον Ρόπα, ο οποίος σωτήρια έβαλε την προβολή. Βλέποντας την πορεία της μπάλας πρέπει να φύγει η μπάλα από τα καρέ των γηπεδούχων. Βλέπετε τι γίνεται. Ένα επιθετικό φάουλ που έγινε σε προσπάθεια του Σταμπούλογλου που πήγε να διώξει. Για τον Μάριο τον Όκο που θα βγάλει τη σέντρα. Η μπάλα στο Ρόπα. Ο Αλέξανδρος Καραχάλιος θα γίνει τόσο από μακρινή απόσταση και η μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων του Παναγιωτίδη φίλες και φίλοι. Πολύ καλό το σούτα από ένα φάουλ με τον Αλέξανδρο Καραχάλιο, καλοτραβηγμένο στο δεύτερο δοκάρι. Διαμαρτύρονται οι γηπεδούχοι. Μπλόκαρε την μπάλα ο Παναγιωτίδης. Βλέπετε τώρα τι πάει να γίνει. Δεν θα πρέπει να γίνει το σούτ. Δύο παίκτες στο ομάδα του Ηροδότου. Δεν πρέπει να γίνει το σούτ. Πρέπει να φύγει η μπάλα. Εδώ βλέπετε η κόντρα τι έγινε. Την μπάλα out φίλες και φίλοι. Ευτυχώς για την ομάδα μας. Τι πήγε να γίνει φίλες και φίλοι. Βλέπετε μέχρι ευκαιρία. Να τώρα η ομάδα της Νέας Ιωνίας στο προσκήνιο. Μια μπαλιά. Να η μπάλα στα δίκτυα. Όχι. Απίθανη ευκαιρία φίλες και φίλοι. Κεφαλιά από το Σπαγί. Να η παλιά από τον Γιώργο τον Μπάρκουλ για τον Μάρτον Όκ με πολύ μεγάλη ευκαιρία. Θα καταφέρει ο τερματοφύλακα στο φιλο και για τον αδερφό του σήμερα τον Παναγιώτη που είναι τιμωρημένος. Ένα ανθρώπινο τείχος από τρεις παίκτες του Ηροδότου. Έξυπνα η μπάλα. Η μπάλα θα πάει στα δίκτυα. Θα πάει στα δίκτυα ο διαιτητής όμως νωρίτερα. Έχει σταματήσει το παιχνίδι θεωρώντας ότι γίνει επιθετικό φάουλ. Απέξα τον Καραχάλιο. Καραχάλιος θα βγάλει τη σέντρα. Να δούμε τώρα αν μπορεί ο Μπάρκογλου να στείλει την μπάλα στα δίκτυα παράλληλη σέντρα. Δεν κατάφεραν οι γηπεδούχοι. Έκμενος πάνω στην πλαγιά γραμμή κρατάνε την μπάλα. Πάει ο Ρόπας. Θα βγει η σέντρα επικίνδυνα. Η μπάλα πρέπει να φύγει φίλες και φίλοι. Και να λοιπόν τι γίνεται. Να λοιπόν τι γίνεται. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Όλα τα παιχνίδια από αυτόν τα έφαγαν. Έχει πάρει θέση μπροστά από την αιστεία του Παναγιωτίδη. Ο Μπάρκογλου με την εμπειρία του μπορεί να απειλήσει τον αντίπαλο γκολκίπερ. Η μπάλα θα περάσει λίγα εκατοστά πάνω από το οριζόντιο δοκάρι και ενώ η μπάλα έχει κοντράρει
στο φάουλ αυτό του Γιώργου. Νέας Ιωνίας, η ομώνυμη ομάδα, βρίσκεται πίσω στο σκορ με 0-1 από τον Ηρόδοτο. Μια μπροστινή παλιά. Να δούμε τώρα τον Οχμπουέ, ο οποίος βγήκε από την αιστεία του τερματοφύλακας. Ένας παίκτης Νέας Ιωνίας δεν βρέθηκε εκεί. Καθυστέρησε να πάει. Αν ο Αλέξανδρος ο Καραχάιος περάσει μια παλιά αριστερά για τον Ηρακλή τον Ρόπα. Αυτός γυρίζει την μπάλα στον Τάσο τον Καραγιάννη. Η μπάλα στον Καριατλή, ο οποίος θα βγάλει τη σέντρα, πολύ καλή σέντρα. Η μπάλα θα περάσει, θα δούμε αν θα γίνει το σούτ, ο Μπάρκογλου. Να η προσπάθεια του παικτών της Νέας Ιωνίας. Το σούτ από τον Μάριο, τον Όκου, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Βλέπετε τι γίνεται, πόσοι παίκτες προσπάθησαν να κάνουν τον Καραγιάννη σέντρα ξανά που θα γίνει. Η μπάλα στα καρέ των φιλοξενούμενων. Θα φύγει όπως ξανά η μπάλα στον Τάσο τον Καραγιάννη. Νέα σέντρα που θα βγει. Ο μπάλα στον Μπάρκογλου, ο οποίος θα γυρίσει την μπάλα πίσω. Να δούμε τελικά αν θα γίνει το σούτ ή η πάσα. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Δεν μπόρεσε ξανά. Για να κερδίσει πολύτιμα δευτερόλεπτα. Μια πρώτη μονομαχία στον αέρα κερδισμένη από τον Κώστα τον Βογατσά. Η μπάλα θα περάσει και θα φτάσει στον Μουραΐτη από την αριστερή πλευρά, τον ακραίο επιθετικό των φιλοξενούμενων, ο οποίος συγκλίνει, θα βγάλει και τη σέντρα. Να το 0-2 φίλες και φίλοι. Στην κόντρα επίδεση ξανά η ομάδα του Ηροδότου. 12 λεπτά πριν το τέλος του παιχνιδιού θα γίνει το 0-2. Να βάλουμε τον Πάπη το Σταμπούλογλου. Ο διαιτητής μόλις τώρα θα σφίξει για τελευταία φορά που βρίσκει την ομάδα του Ηροδότου να φτάνει σε ένα πολύτιμο τρίποντο μέσα στη Νέα Ιωνία κόντρα στην ομώνυμη ομάδα με σκορ 2-0 φίλες και φίλοι. Στην επανάληψη η Νέα Ιωνία που δέχτηκε 2 γκολ πλήρωσε τα κενά που δημιουργήθηκαν μπροστά από την εστία του Καπούταγλη. Δεν κατάφερε η ομάδα του Γιάννη του Κλωρού να φτάσει στο γκολ και στο θετικό αποτέλεσμα παρά τις ευκαιρίες που είχε, με αποτέλεσμα να γνωρίσει μια ήττα εκτός προγράμματος και πλέον να κινδυνεύει